Βασική Fitness. Τι κάνετε? Σήμερα έχουμε την Δήμητρα. Λοιπόν, πες μας λίγο πότε ξεκίνησες να κάνεις γυμναστική. Ξεκίνησα να έρχομαι εδώ πέρα στα 13 μου, σοβαρά από το γυμνάσιο. Οκ, τι έκανες πιο παλιά? Έκανα κολύμβηση και ιστιοπλοή. Σε τι επίπεδο? Εντάξει, όχι αγωνιστικό. Και μετά ήρθες εδώ. Ήρθα σε αυτό το άθλημα. Πώς το βρήκες βασικά? Λοιπόν, βασικά όταν ήμουνα 11-12 κλείνει το κολυμβητήριο και ήταν η ιδέα του μπαμπά μου να έρθει εδώ πέρα. Α, ο μπαμπάς σου έφερε. Ναι, βέβαια με παρορμήνωση. Μας άνοιξε ένα γυμναστήριο ο γιος μου και κάνουν με κρίκους και νόμιζα ότι κάτι σαν ένα όργανο. Τέλει όμως. Πήγε μια άλλη κατεύθυνση. Πήγε μια άλλη κατεύθυνση. Θυμάμαι όταν είχες έρθει, είχαμε πολλά ωραία debate με τον μπαμπά σου. Ναι. Πολύ καλό θέμα. Πώς το βρήκες σαν 13χρονη να κάνεις αρσείς, κρίκους ή ενόργανοι ή όλους τους συνδυασμούς που κάνουμε? Εμένα θεωρώ ήταν απίστευτο γιατί έμαθα να χρησιμοποιώ το σώμα μου και έκανα και πράγματα που δεν είχα ιδέα ότι μπορώ να κάνω. Γιατί, δηλαδή έκανα γυμναστική. Δεν είχα ποτέ προσπαθήσει να σηκώσω κάτι, κάνω τόσο δύσκολες ασκήσεις. Όταν λες δύσκολες ασκήσεις, σαν ποιες εννοείς? Ούτε έλξη στο μονόζυγο, ούτε το να σηκώσω μπάρα. Έλξεις δηλαδή. Ναι, όχι ότι μπορούσα στην αρχή, αλλά δεν είχα σηκώσει το βαράκι. Δηλαδή στην αρχή το βρήκες εύκολο, δύσκολο, πώς ήταν το ξεκίνημα σου? Εντάξει, στην αρχή ήταν δύσκολο. Αλλά ευτυχώς ήταν όλοι αρχάρι. Οπότε δεν υπήρχε αυτό, φοβάσαι θα γίνεις ρεζίλιο. Το κλίμα ήταν πολύ καλό εδώ πέρα. Αλλά επειδή ήταν όλοι αρχάρι, είχα έρθει και με 2-3 φίλες μου, άλλο που δεν καταλήξαμε όλες. Οπότε καμία δεν μπορούσε. Μόνο εσύ κατέληξες από ό,τι ξέρω. Εντάξει, και παιδί μου, έχει σημασία. Αλλά ναι. Περίμενε, όταν είχες μάμα, είχες έρθει με τον μπαμπά σου, Ναι. είχαμε συστηθεί, είχες κάνει κάποιες προπονήσεις. Υπήρχε μια περίοδος εξοικείωσης που σου πήρε τουλάχιστον ένα χρόνο να μπεις μέσα στο πρόγραμμα. Τι σε έκανε εσένα, τι σε άρεσε και σε κράτησε να μείνεις εδώ? Εμένα μου άρεσε απίστευτα και το κλίμα. Βοηθάει το ότι είστε όλοι μαζί, παροτρύνει ο ένας τον άλλον. Βλέπεις τον άλλον γύρω σου και συνεχίζετε μαζί. Δηλαδή σε παροτρύνει να συνεχίσει. Δηλαδή, δεν μιλάς πιο πολύ υγιή ανταγωνισμό που έχεις με τον άλλον, που είναι φίλος σου και προσπαθεί ο ένας να ξεπεράσει τον άλλον. Σίγουρα. Για να πάει λίγο πιο ψηλό επίπεδο. Σίγουρα. Και σε κρατάει απίστευτο το πόσο βλέπεις ότι βελτιώνεσαι σιγά σιγά και κινήσεις που έλεγες ότι δεν μπορώ να τις κάνω, σιγά σιγά τις πιάνεις. Κιλά τα οποία δεν ήξερες ποτέ ότι μπορείς να σηκώσεις και ανεβαίνεις πάρα πολύ γρήγορα. Σου ανεβάζει την αυτοπεποίθηση. Εσένα, σαν άτομο εδώ από το 12 και τώρα είσαι πόσο? Τώρα είμαι 22. 10 χρόνια δηλαδή. Πόσο ανέβασε την αυτοπεποίθηση? Αρχικά θεωρώ ότι έμαθα ότι όταν είμαι κουρασμένη και λέω ότι δεν μπορώ, στην πραγματικότητα δεν έχω φτάσει στα όρια μου. Έμαθα μία πειθαρχία. Κυρίως το ότι ποτέ δεν πρέπει να σταματάς, να προσπαθείς. Αν δεν το καταφέρεις με την πρώτη, με τη δεύτερη, με την τρίτη, με την τέταρτη. Όσο χρόνο αφιερώνεις σε κάτι, τόσο πιο ψηλά ανεβαίνεις. Είχες κάποιες δυσκολίες έξω που ο δρόμος εδώ μέσα σε προετοίμασε να έχεις την αυτοπεποίθηση και να μην σταματήσεις και να συνεχίσεις και να πετύχεις το στόχο σου? Και το σχολείο και τα γυμναστήρια, όλα είναι μικρογραφίες της κοινωνίας. Ό,τι βλέπεις μέσα σε ένα πιο κλειστό κύκλο, θα το δεις και έξω. Οπότε όλα τα πράγματα που μαθαίνεις, σιγά σιγά τα βλέπεις και έξω. Είχες ένα τέτοιο παράδειγμα? Παράδειγμα, έμαθα να μην τα παρατάω. Θα ανέβω σιγά. Όχι, εννοώ κάποιο παράδειγμα physical. Εκεί, σε εκείνη τη στιγμή στη ζωή μου, δεν τα παράτησα. Εντάξει, δεν τα βρήκα όλα εύκολα. Η γυμναστική σου βοηθάει να ανέβεις και να νιώσεις καλύτερα με τον εαυτό σου. Μέσα από κάποια χρόνια μπορείς να δουλέψεις και να κοιτάς τον καθρέφτη και να λες αυτό που βλέπω τώρα μου αρέσει. Είναι πολύ σημαντικό για την καθημερινότητά σου. Πώς αισθανόσουν στην αρχή όταν είχες ποτέ έρθει? Πώς αισθανόσουν όταν έβλεπες το σώμα σου? Εντάξει, κοίτα, στην αρχή κάποια στιγμή, όταν είχα έρθει, ήμουν λίγο πιο χοντρούλα. Με βοήθησε πάρα πολύ γιατί είδα ότι, ξέρεις, δυνάτησα, ωραία αυτά. Και ένιωθα πάρα πολύ καλύτερα. Δεν έκανα γυμναστική για να μου αρέσει το σώμα. Μετά μου άρεσε η όλη φάση, το τι μπορείς να κάνεις και σταμάτησα να επικεντρώνομαι τόσο στο σώμα μου. Έχεις περάσει από διαφορετικές αλλαγές στο σώμα σου κατά τα χρόνια. Η αλήθεια δυστυχώς ότι γύρω σου σε πειράζουν. Οκ, όταν λες γύρω σου, σαν ποιο ζωή? Και οι φίλοι σου και οι γονείς σου. Κάποια στιγμή π.χ. είχα πάρει όγκο του παιδί μου και ήταν όλη σε φάση και θα γίνει σαν άντρας και γιατί φουσκώνεις και εκείνο και τ' άλλο. Έχω καταλάβει ότι πάντα όλοι θα έχουν κάτι να σου πούνε. Αν ήμουν πολύ αδύνατη, πάλι μου λέγανε και γιατί είσαι έτσι και είσαι σαν κόκαλα και τελικά αυτό που κάνεις δεν είναι υγιές. Η εποχή των αγώνων, να φανταστώ, ήταν τότε που ήσουν και πιο ογκώδης σαν γενικότητα. Τι έκανες στην εποχή που ήσουν πιο λεπτή? Σίγουρα έβαλα το τρέξιμο πολύ περισσότερο. Το έβαλα. Ναι, αλλά δεν ήμουν καλή έτσι κι αλλιώς στο αερόβιο, οπότε έπρεπε να το φτιάξω. Όταν πηγαίναμε στους αγώνες, ήσουν πιο ογκώδης και μυϊκή. Σου λέγανε ότι είσαι πολύ μυϊκή. Ναι. Αρνητικό ήταν ότι θα φαίνεσαι άντρα.
Άλλαξες και πήγες στο αερόβιο, μίκρινες, λέπτινες. Τώρα σου λένε ότι είσαι πολυκυλοπτής, είσαι ξύλο. Εγώ τι σου είπα φέτος? Ότι καλύτερα. Σου είπα ότι το σώμα σου από τις δύο εκδοχές που είχαμε, καλύτερη του φάση. Εντάξει, είναι στη μέση. Αλλά όταν έτρεχα συνέχεια δεν είχα ενέργεια και η όρεξή μου δηλαδή μειώθηκε. Οπότε θεωρώ ότι καλό είναι ότι κάνεις να το κάνεις με κάποιον που ξέρει πάνω από το κεφάλι σου. Αυτό το ταξίδι θα το άλλαζες? Όχι. Ένα ωραίο learning curve, δηλαδή έμαθες μέσα από το ταξίδι αυτό πώς να τρως σωστά, πώς να προπονείσαι. Είσαι διευθύντρια σε τι? Πολιτικών μηχανικών, τελείωσα φέτος από τη Θεσσαλονίκη. Μπράβο, συγχαρητήρια. Αλλά το πιο σημαντικό ότι έμαθα να ακούω το σώμα μου. Δηλαδή, έμαθα ότι το βασικό είναι να είσαι υγιής. Δεν έχει νόημα να κάνεις γυμναστική για να μην μπορείς να σηκωθείς ή να μην έχεις ενέργεια να σηκωθείς από το κρεβάτι. Το νόημα είναι να είσαι υγιής. Όταν είχες πρωτοξεκινήσει και υπήρχε μια μεγάλη φήμη, μήπως θυμάσαι το ύψος σου που είχες ξεκινήσει? Να ήμουν. Να ήμουν ένα 50 κάτι. Να ήμουν ένα 55, ένα 56. Και εκεί στην πρώτη γυμνασίου ψήλωσα και τώρα έμεινα 71. Γιατί υπήρχε μια φήμη, ρε παιδί μου, που είχαμε πολύ ωραία αντιπέτυχη με τον παπά σου, ότι θα μείνει κοντήρι λόγω από τα βάρη. Όχι, εντάξει, κοίταξε. Αυτή ήταν η μάνα μου που είχε αυτό το άγχος στο ενιαίο. Λες και δεν μπορούσα δηλαδή να φτάσω 90. Ο πατέρας μου φοβόταν ότι θα καταστρέψω και καλά αρθρώσεις και τέτοια. Εγώ πιστεύω ότι όταν είχες έρθει, ήσουν ένα παιδί που άκουγες. Έμαθες πολύ γρήγορα, όπως και οι περισσότεροι που είχαν έρθει τότε, πώς να δουλεύουν το σώμα τους με τον σωστό τρόπο. Ενώ τις τεχνικές. Αυτές οι βάσεις, εγώ πιστεύω ότι σας δώσανε ένα πλεονέκτημα σε πολλούς, τουλάχιστον εδώ, που είναι ασκήσεις και δύσκολες και περίπλοκες στη τεχνική και χρειάζονται κάποια καθοδήγηση. Σίγουρα, όταν δεν ξέρει κάτι, πρέπει να ακούσει έναν άνθρωπο που ξέρει για να σου δείξει. Θεωρώ βέβαια ότι βοήθησε πολύ ότι ήμουν και πολύ πιο μικρή. Να. Δηλαδή, νομίζω είναι λίγο διαφορετικό να λες σε έναν 25χρονο κάτσε να σου δείξω, δεν ξέρει. Έμαθα να ακούω, σίγουρα, και έμαθα όταν δεν ξέρω κάτι, πρέπει κάποιο να κάτσει να μου το εξηγήσει. Δεν είναι. Όλα τα παιδιά είναι έτσι. Όχι. Εσύ ήσουν ένα παιδί που ήσουν σαν σφουγγάρι, που μπήκες μέσα και πήρες. Εξελίχθηκες όπως εξελίχθηκες, έχεις πάει. Πάει 2 φορές στο Teams, μία φορά που είχα πάει και στην Πάτρα. Δηλαδή, μου αρέσει και το κλίμα που έχουμε εδώ πέρα. Δεν μου αρέσει μόνο η γυμναστική που κάνω. Που θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό. Αυτό σε ενοχλούσε όταν ερχόσουν στον χώρο? Όχι. Γιατί? Όταν είσαι σε ένα τμήμα που έχει 15 άτομα. Πώς έβλεπες τη συμπεριφορά μου τώρα και 10 χρόνια? Λοιπόν. Έχεις κάνει αλλαγές στη συμπεριφορά. Θεωρώ ότι παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο ο προπονητής σου. Θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει μια καλή επικοινωνία. Όχι απαραίτητα να δέσετε και σαν παρέα ή να πρέπει να μπορείτε να βγείτε έξω για καφέ, για φαγητό και για ποτέ. Ο καθένας έχει τη δουλειά του και για το συγκεκριμένο κομμάτι πρέπει να μπορεί να δέσετε. Έχεις αλλάξει πάρα πολύ σαν προπονητής από τα πρώτα χρόνια και τώρα. Έχεις αλλάξει. Θες να το δεχτείς, έχεις αλλάξει. Ναι, θα το συζητήσουμε, ρε παιδάκι μου. Τόσα χρόνια συζητάμε. Ναι, okay. Πώς ήταν η πρώτη εμπειρία σου όταν με πρωτογνώρισες? Τον πρώτο χρόνο ήσουν πολύ πιο ήρεμος. Μετά τα επόμενα χρόνια. Στους αγώνες τώρα μιλάμε. Ναι. Υπήρχαν φωνές, ήσουν πιο σκληρός. Αν θες την άποψή μου, π.χ. το προτιμώ έτσι. Με το στόχο των αγώνων. Ναι, σίγουρα με το στόχο των αγώνων, αλλά και στο στόχο του γυμναστή. Εσύ πιστεύεις ότι αυτή η περίοδος που ήταν η περίοδος αγώνων, ήθελε να πάει στους αγώνες, ίσως και αυτός ο τρόπος προπονητικής βοήθησε πολλά άτομα? Εσένα, ας πούμε, προσωπικά σε βοήθησε? Εγώ θεωρώ ότι βοηθάει. Αλλά δεν υποχρέωσες ποτέ κανέναν. Δηλαδή, αν κάποιος δεν ήθελε να του φωνάξεις, τον έβλεπες ότι δεν ήθελε. Η δικιά μου άποψη είναι ότι εάν είσαι κάτω από μια συγκεκριμένη πίεση, για να πας μερικές φορές πέρα από τα όρια του σώματός σου σε ασφαλές περιβάλλον, θες να υπερβείς τα όρια σου και να πας στο επόμενο επίπεδο. Εγώ πιστεύω πρέπει να υπάρξει ένα σπρώξιμο. Εντάξει, υπήρχαν κάποια σκασίματα. Ναι, δηλαδή έλεγες θα πέσει τώρα η μπάρα, θα φάω 50 πέρμπις. Χριστέ μου, πρόσεχε, τι κάνεις. Είχε γίνει ένα τεστ με μερικά ποντίκια. Αυτό το τεστ ήταν, βάλανε μια σωλήνα με ένα ποντίκι. Δέσανε την ουρά από το ποντίκι και μπροστά να μυρίζει τυρί. Και το ποντίκι άρχισε και έτρεχε προς το τυρί. Και είδανε ότι σε ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα το ποντίκι τα παράταγε. Ξανακάνανε το ίδιο τεστ, το ποντίκι, θα βάλανε τη μυρωδιά της γάτας πίσω από το ποντίκι. Ναι. Το ποντίκι δεν σταμάταγε να τρέχει για πολύ μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Βάλανε και τα δύο μαζί, δηλαδή το τυρί μπροστά και τη γάτα από πίσω, δηλαδή το φόβο, και εκεί το ποντίκι σχεδόν ξερίζωσε την ουρά του για να φύγει. Δείχνει
είναι ότι όταν έχεις ένα ερέθισμα θετικό, πάμε μέχρι ένα σημείο. Για άλλους, δουλεύει σε πολύ μεγάλο βαθμό ο φόβος. Δηλαδή, εσύ, ας πούμε, τι είχες σαν ερέθισμα που σε πίεζε να πιέζεσαι τόσο πολύ στην προπόνηση? Κοίτα, εγώ γενικά δεν θεωρώ ότι ο φόβος ίσως με πίεζε τόσο όσο το να γίνω καλύτερη. Αυτό που είπες, το στρες. Εσύ όταν έρχεσαι εδώ, νιώθεις αγχωμένη ή στρεσαρισμένη? Όχι. Το χόμπι σου πρέπει να σε ξεστρεσάρει. Εγώ δηλαδή τον έρχομαι, ηρεμεί το κεφάλι μου εδώ πέρα. Φεύγω καλύτερα. Έρχεσαι, κάνεις τη γυμναστική σου, πιέζεσαι, χαλαρώνεις και μπορείς να δουλέψεις πιο ήρεμα ή καλύτερα μέσα στη μέρα. Σωστά. Ναι. Και μετά γνώρισες μια μικρή αλλαγή ή μεγάλη αλλαγή. Πώς το είδες αυτό? Κοίτα, θεωρώ ότι αυτός που θέλει να πιεστεί θα πιεστεί. Και σαν προπονητής και εσύ κοιτάς και βλέπεις ποιος θέλει να τον πουσάρει και ποιος όχι. Δίνεις την εναλλακτική και την επιλογή σε κάθε έναν από εμάς να επιλέξει πώς θέλει να ακολουθήσει τη γυμναστική του. Σε ένα περιβάλλον, ας πούμε, 15 ατόμων, ο καθένας μπορεί να έχει το επίπεδό του, την πίεσή του, τα κιλά του, τις ασκήσεις του. Μπορούσαν να ενταχθούν πολύ περισσότεροι άνθρωποι πλέον. Γενικά θεωρώ ότι κάποια πράγματα, κάποιοι μύθοι εισαγωγικά μπορούν να ξεπεραστούν. Αρχικά, εγώ π.χ. δεν έχω τραυματιστεί ποτέ. Που σημαίνει ότι δεν γίνεται να υπάρχει βήμη ότι σκοτωνόμαστε όλοι και εν τέλει να μην έχει πάθει τίποτα. Αν ακούς, δεν πρόκειται να τραυματιστείς. Ο λάθος προπονητής μπορεί να σε τραυματίσει. Δεν θεωρώ ότι υπάρχει λάθος γυμναστική που μπορεί να σε τραυματίσει. Θα πεις, φίλε, τόσο άχρηστη είμαι γιατί δεν μπορώ να το κάνω. Ναι. Πρέπει στα κομμάτια που δεν ξέρεις ο ίδιος να ακούς αυτούς που ξέρουν. Πιστεύω είναι πολύ σημαντική η καθοδήγηση ειδικών. Πώς αισθανόσουν να δεν μπορούσαν να σε πιάσουν τα αγόρια ή οι άντρες? Ήταν το illusion του πρώτου καιρού. Άμα κάνει λίγο χώμα το αγόρι σε περνάει σε ούτε ένα μήνα. Εντάξει, σίγουρα βοηθάει στην αυτοπεποίθηση και λες, κοίτα, κάνω κάτι που είμαι τόσο καλή που μπορώ να περάσω κάποιον που θα έπρεπε λογικά να είναι πιο δυνατός από μένα. Δεν μπορεί μια γυναίκα να ανταγωνιστεί έναν άντρα σε εισάξιο επίπεδο. Ναι. Σίγουρα μπορούσα να ανταγωνιστώ κάποια αγόρια που δεν είχαν κάνει π.χ. γυμναστική. Θυμάμαι ότι σε μερικά workout, ας πούμε, που εσύ είχες ένα πλεονέκτημα. Πώς ένιωθες εκεί όταν μπορούσες να τους περάσεις σε μικρό? Εντάξει, σίγουρα η αυτοπεποίθηση ανέβαινε, έλεγες, ναι, κοίτα. Μια χαρά τα πάω, αυτό που κάνω δουλεύει. Δηλαδή, εσύ θα συνιστούσες σε άλλες κοπέλες ήδη της ηλικίας σου ή πιο μικρές? Θεωρώ ότι πρέπει να καταρρύψουμε λίγο κάποια στερεότυπα που έχουμε στο μυαλό μας. Ότι π.χ. δεν πρέπει να κάνει εξέλιξεις γιατί θα ανοίξει πλάτη σου. Θεωρώ ότι αυτά είναι μύθοι, τα οποία πρέπει να τα αφήσουμε πίσω μας. Δεν σημαίνει ότι εγώ πρέπει να πω αυτό δεν είναι για μένα. Ναι. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, ειδικά στο κομμάτι αυτό. Άμα δεις ότι είναι χαίρο πολύ, ένας άντρας μπορεί να τα κάνει καλύτερα από μένα. Και αυτό δεν σημαίνει ότι εγώ δεν μπορώ να το κάνω. Ναι, δεν είσαι καλή δηλαδή από κάτω. Φανταστώ θα το κρατήσεις σαν μια μέθοδο ζωής, δηλαδή θα προπονείσαι για πολλά χρόνια ακόμα. Σίγουρα. Θεωρώ βασικά ότι η γυμναστική είτε ένα άθλημα είτε αυτό που επιλέγει ο καθένας να κάνει και του αρέσει, εάν το βάλεις στον τρόπο ζωής σου, μετά είναι πάρα πολύ δύσκολο να το βγάλεις. Ίσως η αρχή είναι δύσκολη. Μετά, όταν βλέπεις σιγά σιγά, καταλάβεις ότι αυτό που κάνεις σε βοηθάει και σου μάθεις να το βάλεις στο πρόγραμμά σου και ζήσεις με αυτό, δεν θα μπορείς να ζήσεις χωρίς αυτό. Αυτό πολύ καλό. Πέρα από τα κορίτσια, η γυμναστική γενικότερα και η άθληση δίνει αυτή την πεποίθηση και σε άλλους τομείς. Το λέω με την έννοια, υπάρχουν περιπτώσεις που υπάρχει μια δυσκολία στην ομιλία πρόσωπο με πρόσωπο. Βοηθάει και μεθαύριο σε μια συνέντευξη, σε μια δουλειά, ακόμα και στις σχέσεις φιλικές, πολιτικές, τα πάντα. Η Δήμητρα έχει χρησιμοποιήσει πάρα πολλές ωραίες λέξεις στην συνέντευξή μας που εγώ μπορεί να μην τις ξέρω. Ένα μόνο πια δεν ξέρεις. Τα αγγλικά τα τσάβας ακόμα όμως πολύ. Όχι, κανένα εγώ. CKC Fitness, thank you very much. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είδατε. Μπορείτε να κάνετε subscribe κάτω ή πάνω ή δεξιά ή αριστερά ή όπου θέλετε βασικά. Να μας δείτε στο Instagram ή στο YouTube ή σε όποια άλλη πλατφόρμα υπάρχουμε. Ψάξτε να μας βρείτε. Τα επόμενα interviews έρχονται σύντομα. Bye.